παιδιά στείλουν χορό μαζί του μήλου τη μεγάλη αυλή, γύρω από το δέντρο το ψηλό, το δέντρο της αγάπης και εύχονται να έχουν χαρά, υγεία και ευτυχία. Άμα έχουμε δουλειά, θα έχουμε και τη χαρά και μου αρέσει που θα έχουμε και δουλειά. Τέτοια υγεία. Χαίρεται η σταρένια μας, φωτίζεται η κλάση και έρχεται η χρυσή στιγμή που το σποράκι της ζωής στο δέντρο θα κρεμάσει. Τώρα, δεν προσέχετε, πάμε τώρα. Σταματάμε αμέσως ό,τι και αν κάνουμε. Πάμε πάλι. Πάλι κάποιος ξέφυγε και λέει να το κάνω πολλές φορές. Κάποιος πάλι δεν προσέχει και ξέφυγε. Πάμε πάλι άλλη μια φορά. Άριστα. Πάμε κύριε. Ξάφνου, ήχος ακούγεται σαν καλπασμός αλόγου. Σέρνουν μια άμαξα πίσω τους, μια άμαξα στολισμένη, με τετράδια, με σαφύρια, με φλουριά και με ασύγκο. Στη σταρένια σταματά που κοιτάζει στασθισμένη. Τι συμβαίνει, τι συμβαίνει και ποιος φτάνει να χαρεί στη δική μας τη γιορτή. Μα αμέσως κοκαλώνει μόλις βλέπει, διαπιστώνει πως με αυτήν δεν ήρθε άλλος παρά ο δικομάγος. Και έχει πίσω του στρατό, γκρίζο ποντικό στρατό, κάπου 100.000 σε αράδες, δυο-δυο, μέχρι πέρα από το βουνό. Το κλειδί δώσ' μου, φωνάζει. Ήρθε η ώρα που το βιό σου, τα σπαρτά σου και η σοδιά σου, δικά μου θα γεννούν. Ήρθαν οι τρομεροί και τι τρόποι κακοί. Δεν το δίνει, δεν το δίνει. Και προτού να κατεβεί και να δώσει διαταγή, μες στην τσέπη της τον κρύβει. Τσιμουδιάρης, μες στην τσέπη της. Ψάχνει ο στρατός δεξιά στο μήλο, αριστερά, ψάχνει στο κέντρο, πουθενά. Διαταγή, προσταγή, ψάξτε ως το πρωί. Το κλειδί, να βρεθεί, πάμε όλοι μαζί. Το κλειδί, να βρεθεί, το κλειδί, να βρεθεί, Μπράβο, το είδατε σε χέρι και στα μπράβο σας παιδιά. Τότε ευθύς στη σταρένια αρπάζω στρατιώτες κακοί στο βουντρούμι του βάζω. Και ο στρατός αλωνίζει και το μήλο θερίζει. Αλλάζει το σκηνικό και φουρός μήνα από πόδικας. Για τη σταρένια μπρος του κελιού την πόρτα τη σιδερένια. Διπλοπληκτώνει, για να σας δω, διπλοπληκτώνει και αμπαρώνει. Δεν μιλάμε, είναι μιμητικό είπαμε. Μια ματιά ρίχνει, καμαρώνει. Όμως μη στα πιάνει το ποντικό. Όχι να χαραχούν το ροχαλιτό. Και τραντάζει γήμα και ουρανό. Για να τραντάξετε γη με το ροχαλιτό.